την καλύτερη ανάλυση για όσα έγιναν την άκουσα από τον κύριο Θοδωράκη. Παρακαλώ να τον ακούσουμε. Νομίζω ότι υπάρχει μια γενικότερη κρίση αντιπροσώπευσης στο πολιτικό σύστημα αυτή τη στιγμή. Εμφανίζεται δηλαδή. Έχουμε 5 κόμματα της Βουλής, τα οποία κατεβαίνουν σε ευρωεκλογές και ουσιαστικά ψηφίζονται από το 40% του εκλογικού σώματος. Υπάρχει ένα 60%, είτε είναι η αποχή, είτε είναι τα νέα κόμματα, είτε είναι οι οικολόγοι που γυρνούν την πλάτη στο... Αυτή είναι η σημαντική παρατήρηση. Στη φωτογραφία Πάμε της στο Βουλής. επόμενο. Ναι, μεν το Πασόκ νίκησε, αλλά είναι σαφές ότι θα είναι ένας Γολγοθάς η απόκτηση μιας αυτοδυναμίας. Οι οικολόγοι τι του λένε? Γι' αυτό είπα εγώ ότι Δευτέρα αρχίζουν τα δράματα. Όπως ήταν πολύ καλός και ο καθηγητής ο κ. Γιανναράς με λόγο και λόγια που δεν ακούμε συχνά στην ελληνική τηλεόραση. Και αυτό είναι το μέγα δράμα των τηλεθεατών σήμερα. Έχουμε πάθει ασφυξία από τους ίδιους ακούμε τα ίδια λόγια. Αυτή η περίοδος είχε πολύ πιο έντονο το χαρακτήρα της τέλειας απόγνωσης. Διότι τουλάχιστον ο σκεπτόμενος, νομίζω, ψηφοφόρος, Μωρέ και μη σκεπτόμενος, ξέρει πολύ καλά και τα 2 κόμματα εξουσίας. Τα έχει δοκιμάσει. Οπότε... Και έχει πια καταλήξει στην πεποίθηση ότι το πολιτικό σύστημα έχει καταρρεύσει. Έχει καταρρεύσει. Πότε καταραίει ένα πολιτικό σύστημα? Να τα ακούσουμε. Απλούστατα όταν δεν μπορεί να λύσει επί δεκαετίες τα στοιχειώδη κοινωνικά προβλήματα. Έχει αλλάξει τίποτα στην παιδεία, έχει αλλάξει τίποτα στην υγεία. Τίποτα, δεν μπορούν να επιλύσουν τίποτα. Πάμε παρακάτω να ακούσουμε, κύριε καθηγητή. Λοιπόν, δέστε ποιους στέλνουμε ως υποψήφιους ευρωβουλευτές. Το κάθε κόμμα στέλνει την καμαρίλα, τα φιλαράκια, κάποιες υποχρεώσεις, τα συνδικαλιστικά. Δέστε ποιους στέλνουμε, στέλνουν συνήθως από το... πότε μπήκαμε, το 81 και μετά. Ναι. Ποιους στέλνουμε επιτρόπους. Δηλαδή, αντί να στείλουμε ό,τι καλύτερο έχουμε και να γίνει διακριτό μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πάλι θέλουμε να καλύψουμε ή να βγάλουμε από τα πόδια. Αυτή είναι η αλήθεια. Κάποια στιγμή η αλήθεια, όταν αρχίζει να λέγεται, θα μπορεί αυτός ο λαός να καταλάβει τι γίνεται, τι του κάνουνε. Πρέπει να βάλουμε πλάτες, κυρία μου, όλοι οι άνθρωποι νοήμονες σήμερα, μαζί με τους νοήμονες Έλληνες που συναντάει τυχαία το μικρόφωνο εκεί που τους ρωτάει πολλές φορές, για να μπορέσουμε όλοι μαζί να προσδιορίσουμε τη νέα κατεύθυνση. Το τι λοιπόν εξέφρασε ο Μουγκός, με την ψήφο του το αναλύσαμε. Κυρία μου, ο ελληνικός λαός σε αυτές τις εκλογές. Να σου πω εγώ τι έγινε. Σε αυτές τις εκλογές ο ελληνικός λαός μισάνοιξε την πόρτα στο Πασόκ, μισόκλεισε την πόρτα στη Νέα Δημοκρατία, πέρασε στο κεντρικό χώρο του Καρατζαφέρη, δεν σήκωσε την καρέκλα που καθόταν την Ελέκα και έστειλε το ΣΥΡΙΖΑ στο μπαλκόνι και έκανε ένα τσιγάρο να σκεφτεί τι έγινε. Αυτό έγινε. Αλλά θα τα πούμε αναλυτικά καθοδόν. Τους έβαλε και τους δύο στο τρέξιμο προς τις εθνικές εκλογές, όποτε αυτές γίνουνε. Ο κανένας είναι αυτός πλέον που καθορίζει εξελίξεις. Και κανένας είναι ο καθένας. Είναι ο καθένας από εμάς. Αυτός είναι ο κανένας. Και όπως πολύ σωστά το διατύπωσε ο κύριος Γείτονας, νομίζω ότι αυτή είναι η διατύπωση, η φράση που αποτυπώνει καλύτερα αυτό που έχει συμβεί. Παρακαλώ. Να χτίζεις την εμπιστοσύνη μέρα με τη μέρα. Πάει πια ο δεδομένος πολίτης. Πάει πια αλλά... ο δεδομένος πολίτης. Τελείωσε ο δεδομένος πολίτης.